Η επιλογή επαγγέλματος δεν είναι μια απλή υπόθεση. Είναι μια απόφαση που μπορεί να επηρεάσει ακόμα και ολόκληρη τη ζωή μας. Παρ' όλα αυτά, οι νέοι άνθρωποι στις μέρες μας βασίζονται σε περιορισμένα επαγγελματικά κριτήρια, με αποτέλεσμα τις περισσότερες φορές να παίρνουν λάθος αποφάσεις για το μέλλον τους. Στη σημερινή μας εκπομπή, λοιπόν, η ενότητα της ψυχολογίας είναι αφιερωμένη στο ρόλο και τη σημασία του επαγγελματικού προσανατολισμού. Κοντά μας για να συζητήσουμε το θέμα αυτό έχουμε τον κύριο Χάρη Καραουλάνη. Τι κάνετε, κύριε Καραουλάνη? Γεια σας, ευχαριστώ για την πρόσκληση και είναι πολύ σημαντικό αυτό το θέμα που θα συζητήσουμε. Και αυτό το θέμα είναι πολύ σημαντικό και νομίζω ότι όσο θα είναι περιορισμένες οι θέσεις εργασίας λόγω της οικονομικής κρίσης, τόσο πιο σημαντικός θα είναι και ο ρόλος του επαγγελματικού προσανατολισμού. Και τόσο χειρότερες θα είναι οι συνέπειες των λάθος επιλογών και της λάθος κατεύθυνσης. Σίγουρα. Πιστεύετε, κύριε Καραουλάνη, ότι οι νέοι άνθρωποι στις μέρες μας είναι επαρκώς πληροφορημένοι για τις επαγγελματικές ευκαιρίες που υπάρχουν? Δυστυχώς οι νέοι άνθρωποι δεν έχουν υπάρξει ποτέ σε αυτή τη χώρα επαρκώς πληροφορημένοι και παρόλο το γεγονός ότι ξεκίνησα να ασχολούμαι σε καμία χρονική περίοδο. Έτσι. Ξεκίνησα να δουλεύω σε σχολεία ιδιωτικά, γιατί δεν υπάρχει πουθενά στο δημόσιο. Στον επαγγελματικό προσανατολισμό το 1996, σας διαβεβαιώνω, κύριε Κουρκού, ότι τώρα 18 συν χρόνια μετά η κατάσταση έχει αλλάξει λίγο, μέχρι πολύ λίγο, όσον αφορά την πληροφόρηση και τη σωστή κατεύθυνση των νέων και των οικογενειών τους σε αυτόν τον τομέα. Πάντως εμείς στο σχολείο είχαμε μάθημα για τον επαγγελματικό προσανατολισμό και μάλιστα είχαμε και βιβλίο. Ναι, τι μου θυμίζετε τώρα, ήταν η πιο ωραία μας σας ώρα. Σας γυρίζω πολλά η ώρα χρόνια του επαγγελματικού προσανατολισμού. Η ώρα του παιδιού. Ναι, ξεκουραζόμασταν, χαλαρώναμε, γιατί όλο αυτό που κάναμε δεν είχε κανένα νόημα και ακόμα και τώρα στον επαγγελματικό προσανατολισμό πάρα πολλές φορές δεν γίνεται από εξειδικευμένους συμβούλους και ψυχολόγους, αλλά γίνεται από εκπαιδευτικούς, οι οποίοι οι άνθρωποι, όση καλή θέληση και καλή προσπάθεια να έχουν κάνει, με 5, 10, 20 σεμινάρια, δεν γίνεται να μπορέσουν... Δεν μπορούν να ασχοληθούν σοβαρά με τον επαγγελματικό προσανατολισμό. Και ούτε να εμπνεύσουν, γιατί σε αυτό το κομμάτι δεν είναι να καθοδηγήσεις, να πεις του άλλου κάνε αυτό, κάνε εκείνο. Χρειάζεται να εμπνεύσεις και το παιδί, να εμπνεύσεις και την οικογένεια και βέβαια αυτό δεν μπορείς να το κάνεις όταν δεν έχεις καν ειδικευτεί καλά σε αυτό το χώρο. Οπότε όχι, δεν είναι επαρκώς πληροφορημένοι και δυστυχώς η κατάσταση, κυρίως στη δημόσια εκπαίδευση, αλλά εκεί είναι η συντριπτική πλειοψηφία των παιδιών, έχει παραμείνει πάνω κάτω η ίδια. Ποιος πρέπει μάλλον να είναι ο ρόλος του επαγγελματικού προσανατολισμού? Πού θα πρέπει να στοχεύει? Πάρα πολύ καλή ερώτηση, γιατί άλλο θεωρεί πολλοί κόσμος ότι πρέπει να είναι ο επαγγελματικός προσανατολισμός, άλλο θα έπρεπε με βάση τις καινούργιες συνθήκες να είναι. Για να καταλάβετε, στο εξωτερικό, στα περισσότερα μέρη δεν λέγεται καν πια επαγγελματικός προσανατολισμός. Λέγεται σχεδιασμός καριέρας ζωής, life career planning. Γιατί όπως έχουν διαμορφωθεί οι συνθήκες πλέον στην αγορά εργασίας, δεν είναι δυνατόν να πεις σε κάποιο παιδί τώρα πήγαινε και κάνε αυτό το επάγγελμα σε 10 χρόνια. Γιατί δεν ξέρεις πρώτον καν αν θα υπάρχει αυτό το επάγγελμα. Να σας πω μια στατιστική. Αυτό που έχει παλιά τι ήταν, ότι ξεκινούσε σε μια δουλειά και λίγος πολύ εκεί έπαιρνες τη σύνταξή σου. Αυτή τη στιγμή οι έρευνες δείχνουν ότι ένας νέος που θα ξεκινήσει να εργάζεται τώρα θα αλλάξει κατά μέσο όρο 14 δουλειές μέχρι να πάρει σύνταξη. Οπότε τι να του πούμε εμείς τι επάγγελμα να κάνει? Αυτό που οφείλει να κάνει ο σύγχρονος επαγγελματικός προσανατολισμός είναι να δουλέψει πάρα πολύ πρώτον στην αυτογνωσία του νέου, δηλαδή να καταλάβει καλύτερα τι έχει μέσα του, τι κλίσεις έχει, τι τάσεις έχει, να ενημερώσει γι' αυτό τους γονείς και μετά να δώσει μία κατεύθυνση για το πώς πρέπει να κυνηγάει την καριέρα του ο νέος, μαζί με μια πληροφόρηση πώς δουλεύει η αγορά εργασίας και όλοι μαζί, δηλαδή η οικογένεια, σύμβουλος και το παιδί, να καταλήξουν στο ποια είναι η καλύτερη αρχή για να κάνει το παιδί μετά τις σπουδές του. Εσείς οι ψυχολόγοι νομίζω ότι έχετε για κάποια τεστάκια στη διάθεσή σας, ναι, από τα οποία αξιολογείτε τα αποτελέσματα. Αυτό που είναι αλήθεια είναι ότι τα διάφορα τεστ, εργαλεία που χρησιμοποιούμε έχουν βελτιωθεί, έχουν εξελιχθεί, υπάρχουν
πολύ πιο αξιόπιστα, πολύ πιο έγκυρα εργαλεία. Αλλά κοιτάξτε να δείτε, το θέμα όπως και με όλα τα... Τους λείπει η εξατομίκευση προφανώς. Έχει βελτιωθεί και η εξατομίκευση. Τους έλειπε πιο πολύ, έχει βελτιωθεί. Αυτό το οποίο όμως κολλάμε είναι στο ποια πρέπει να είναι η χρήση αυτών των ερωτηματολογίων. Δηλαδή, αυτό που οδηγούμαστε πια είναι να γίνονται κάποια τεστ, τα οποία συνήθως είναι και στο ίντερνετ, και να βγάζει ο υπολογιστής κάποια έκθεση την οποία δίνουμε στα παιδιά. Η ουσία όμως είναι τι την κάνει σε αυτή την έκθεση. Δηλαδή, το πιο σημαντικό δεν είναι το να δώσει στο παιδί ή στο γονιό ένα 30 σέλιδο, 40 σέλιδο, το οποίο να διαβάσει για το τι να κάνει. Αλλά να χρησιμοποιήσεις αυτές τις πληροφορίες για να κάνεις την πραγματική δουλειά που είναι η συμβουλευτική στο παιδί αλλά και στην οικογένεια, ώστε να μπορέσεις να ερμηνεύσεις σωστά τα αποτελέσματα και να τα χρησιμοποιήσεις για να κάνεις την πραγματική δουλειά, η οποία είναι αυτό που σας είπα πριν, η αυτογνωσία και η παροχή κάποιων κατευθύνσεων για το πώς να ψάξει και πώς να κυνηγήσει την καριέρα του το παιδί. Και ένα άλλο κομμάτι είναι πολύ σπουδαίο, να χαλάσουμε, να σπάσουμε και κάποιους μύθους οι οποίοι κυριαρχούν ακόμα στην ελληνική κοινωνία, και νομίζω σε αυτό το πλαίσιο και η εκπομπή σας, η οποία παίζει σε όλη την Ελλάδα και έχουν τη δυνατότητα να τη δούνε άνθρωποι που είναι πιο απομακρυσμένοι, ας πούμε, από την πηγή της πληροφόρησης, είναι ακόμα πιο σπουδαίο. Γιατί είναι πιο εύκολο να παραμείνουν κάποιοι μύθοι. Θέλουμε να πιστεύουμε ότι κάτι κάνουμε και εμείς προς αυτή την κατεύθυνση. Είναι πάρα πολύ σπουδαίο, γιατί υπάρχουν μύθοι οι οποίοι οδηγούν τα παιδιά σε τελείως λανθασμένες αποφάσεις και σε αποφάσεις που περιμένουν κάτι μετά, το βιοπορισμό που λέμε, ο οποίος ποτέ δεν έρχεται. Στα δικά μου χρόνια τουλάχιστον, κύριε Καραουλάνη, ή επιλέγαμε το επάγγελμα που ήθελαν οι γονείς, ή ανάλογα με τη σχολή που μπαίναμε βάσει μορίων. Έτσι. Γι' αυτό διάβασα πρόσφατα 6.500 γιατροί πήγανε στη Γερμανία τα τελευταία χρόνια της κρίσης για να δουλέψουν. Γιατί αυτή τη στιγμή, εάν επιλέξει κάποιος αυτές τις σχολές, γιατί σου λέγανε είσαι καλή μαθήτρια, να πας στην ιατρική, να πας στην νομική. Και εμένα η μαμά μου καημός της ήταν, ναι. Πολύ καλή μαθήτρια, ναι. Ότι δεν πήγα στην νομική. Το θέμα είναι ότι αυτή τη στιγμή... Ακόμα τον έχει τον καημό, άμα θα τη ρωτήσετε. Αυτή τη στιγμή είμαι βέβαιος ότι ένα σωρό κόσμος έχει πεθάνει, επειδή άνθρωποι οι οποίοι δεν είχαν καμία επιθυμία και καμία κλίση για την ιατρική, πήγαν στην ιατρική με αποτέλεσμα να βρίζουν τη δουλειά τους. Κύριε Καραουλάνη, πολλούς δυστυχισμένους επαγγελματίες. Έτσι. Και ο δυστυχισμένος επαγγελματίας... Και από τη δική σας γενιά και από τη δική μου και από τις προηγούμενες. Και από τις τωρινές, κυρία Κουρκού, γιατί αυτά τα ταμπού... Για τις τωρινές δεν έχω άποψη, αλλά εσείς τα ξέρετε αυτά καλύτερα. Αυτά τα ταμπού και αυτές οι πεποιθήσεις, δυστυχώς... Αυτά τα κατάλοιπα του παρελθόντος δεν μας έχουν αφήσει. Συναντώνται ακόμα. Και ο άνθρωπος ο οποίος οδηγείται στο να επιλέξει κάτι το οποίο δεν του αρέσει, θύμα κάποιων πεποιθήσεων ότι τη δουλειά σου πρέπει να τη μισείς, δεν είναι δυνατόν να σου αρέσει η δουλειά σου, οδηγεί στο ότι βγαίνουν κακοί επαγγελματίες, οι οποίοι ούτε να βρουν δουλειά μπορούν καλά-καλά, γιατί αν είσαι κακός δεν πρόκειται να ξεχωρίσεις πια. Και δεν υπάρχει, τι έγινε τώρα, καταργούνται οι εναλλακτικές του δημοσίου, του δεν μου αρέσει εκείνη η δουλειά, πάω σε μία άλλη. Γιατί έχω ένα γνωστό και άρα θα τρυπώσω ακόμα και αν είμαι χάλια. Ο Μπάρμπας στην κορώνη πέθανε. Έτσι. Πεθαίνει ο Μπάρμπας στην κορώνη σιγά σιγά. Οπότε, ναι, Ιταλίστια. Έτσι, οι έρευνες όλες δείχνουν ότι αυτός ο οποίος θα έχει τον βιοπορισμό θα είναι κάποιος ο οποίος καταρχήν είναι καλός επαγγελματίας. Για να είσαι καλός επαγγελματίας σε οτιδήποτε κάνεις, θα πρέπει να σου αρέσει καταρχήν αυτό που κάνεις. Εάν βρίζεις πηγαίνοντας, δεν πρόκειται να ξεχωρίσεις και άρα ούτε καν τον πολυπόθητο βιοπορισμό δεν θα έχεις. Αφήστε που εδώ έχουμε κάποια πολύ σοβαρά θέματα. Δηλαδή, πλέον δουλεύουμε, το 8ωρο είναι θεωρητικό στο πόσο δουλεύουμε. Καλά, δεν υπάρχει 8ωρο. Έτσι. Εάν λοιπόν δουλεύουμε 10-12 ώρες σε κάτι που μισούμε και περιμένουμε και να δουλεύουμε ζήσουμε... και ίσα ίσα για να ζήσουμε. Έτσι. Και περιμένουμε να ζήσουμε τις υπόλοιπες 2-3-4 ώρες τη μέρα, το νόημα της ζωής όλο χάνεται.
Το πρώτο. Το δεύτερο, σκεφτείτε ότι αυτή τη στιγμή, ανεξαρτήτως τι θα κάνει κάποιος, από μηχανικός αυτοκινήτων μέχρι νευροχειρούργος, θα πρέπει να συνεχίσει να διαβάζει και να μελετάει εφόρου ζωής. Αλλιώς η αγορά εργασίας τον έχει πετάξει έξω σε 5, 6, 7 χρόνια. Εάν λοιπόν ποτέ δεν σου άρεσε αυτό που έκανες και πρέπει να συνεχίσεις να διαβάζεις και να ενημερώνεσαι και να προσπαθείς για κάτι που δεν αγαπάς, είναι βέβαιο ότι δεν πρόκειται καν να πετύχεις. Γιατί ακόμα και αν έχεις το χύψη μέσο που λένε όλοι, αυτά όλα τελειώνουν σιγά σιγά. Οπότε, εάν κάποιος πιστεύει ότι αν πάει στην ιατρική... Είναι σίγουρο ότι έχουμε περάσει σε μια νέα φάση, σε μια νέα εποχή, κύριε Καραουλάνη. Μας έχουν μείνει βέβαια τα κατάλοιπα του παρελθόντος, αλλά τώρα έχουμε άλλα δεδομένα μπροστά μας. Γι' αυτό και είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό που κάνουμε αυτή τη στιγμή, να φτάσει που φτάνει σε όλα μέχρι την άκρη της χώρας. Γιατί εάν οι γονείς, οι οποίοι είναι οι πιο σπουδαίοι στο να καθοδηγήσουν τα παιδιά τους, δεν συνειδητοποιήσουν ότι αυτές οι επιλογές του «Α, είσαι καλός μαθητής, άρα θα πρέπει να πας οπωσδήποτε σε κάποια σχολή με πολλά μόρια». Δηλαδή, τι σχέση έχει το πόσο καλός μαθητής είσαι με το ποια είναι η κλίση σου, ποια είναι η ιδανική, η καλύτερη επιλογή για σένα για να προχωρήσεις τη ζωή σου. Θυμάστε εμείς τότε με τις δέσμες, κύριε Καραουλάνη, που συμπληρώναμε το μηχανογραφικό πριν δώσουμε πανελλήνιες και δεν ξέραμε ούτε τι βαθμούς θα έχουμε στο τέλος. Μια που μου θυμήσατε αυτό, να σας πω πολλά σας θυμίζω σήμερα. Σας ξυπνάω αναμνήσεις. Στα χρόνια όλα που δούλευα στα σχολεία, υπήρξαν αρκετές φορές όπου συνομώτησα, το μπορώ να το αποκαλύψω μετά από χρόνια, με τα παιδιά τα οποία θέλαν να κάνουν κάτι που οι γονείς τους και οι υπόλοιποι τους λέγανε ότι δεν θέλανε, για να συμπληρώσουμε, επειδή ως υπεύθυνος στα σχολεία του επαγγελματικού προσανατολισμού συμπληρώναμε και μηχανογραφικά μαζί, ώστε κρυφά να συμπληρώσουμε στα μηχανογραφικά κάποιες σχολές που αγαπούσαν τα παιδιά, και τους αντιμετώπιζα περίπου όπως τους κατασκόπους. Τους έλεγα ότι αν σας πιάσουνε, εγώ δεν ξέρω τίποτα. Γιατί ήταν βέβαιο ότι θα έχανα και τη θέση μου. Λοιπόν, όταν φτάνεις να συνομωτείς για να κάνει το παιδί αυτό που αγαπάει και για να το βοηθήσεις, καταλαβαίνετε αυτά είναι τα λάθη όμως. Η κατάσταση. Δηλαδή, να σας πω τα τραγικά παραδείγματα των παιδιών που έχουν καλλιτεχνικές τάσεις. Αυτά είναι τα πιο δυστυχισμένα. Γιατί καταπιέζουν τα ταλέντα τους. Κανένας δεν πρόκειται να τα υποστηρίξει στο να τα ακολουθήσουν. Να δείτε γιατρούς. Αυτή είναι μια πολύ μεγάλη κουβέντα. Έτσι, να πιέζουν. Γι' αυτό βλέπουμε γιατρούς και ασχολούνται με τη μουσική, γράφουν τραγούδια, κάνουν άλλα πράγματα. Και το κακό είναι όταν αυτοί είναι στο νοσοκομείο, τι κάνουνε. Γιατί είναι αυτό που σας είπα. Τα λάθη των γιατρών δεν φαίνονται εύκολα. Όπως των δικηγόρων, το οποίο είναι κακοί δικηγόροι και οδηγούν τους ανθρώπους να μην μπορούν να τους βοηθήσουν και να υποστηρίξουν τους πελάτες τους. Πάντως, εγώ, κυρία Καραουλάνη, προσωπικά δεν μπήκα ποτέ στη διαδικασία του επαγγελματικού προσανατολισμού, γιατί από 3,5 ετών ήθελα να γίνω παρουσιάστρια. Ναι. Ήξερα τι ήθελα. Πολύ ωραία. Μου δίνετε ένα πολύ χαρακτηριστικό πράγμα. Θα μπορούσε όμως, κυρία Κορκού, αν αρχίσετε να το λέτε και να πέσουν όλοι πάνω σας, να μην έχετε κάποια υποστήριξη γύρω σας και να σας υποχρεώσουν να μην το κάνετε αυτό. Και καλά να είσαστε στην Αθήνα που θα είχατε και δυνατότητες. Αν ήσασταν σε ένα πιο απομακρυσμένο μέρος και έπεφταν όλοι πάνω σας καλοπροαίρετα. Ήμουν πολύ δυναμική, κυρία Καραουλάνη, και δεν μπορούσαν να πέσουν πάνω μου για να μου αλλάξουν τη γνώμη. Το μόνο που ήθελαν οι γονείς μου, και καλώς το ήθελαν, ήταν να σπουδάσω. Τα πτυχία μου δεν πήγαν χαμένα. Δεν το μετανιώνω. Δεν πήγαν χαμένα γιατί σας άρεσε. Αλλά αυτό το κλασικό, έλα ρε παιδί μου, πάρε ένα χαρτί στα χέρια σου και κάνε μετά και το κέφι σου. Αυτό είναι τρελό. Είναι τρελό. Αλλά δεν μπορούμε όμως να κατηγορούμε και συνέχεια τους γονείς, γιατί και εγώ τελείωσα τη φιλοσοφική. Εντάξει, μπήκα σε αυτή τη σχολή. Μου άρεσε, είχα την τύχη και μπήκα σε μια σχολή που μου άρεσε πάρα πολύ. Αλλά μετά κυνήγησα και εγώ τα όνειρά μου. Δηλαδή, από μια ηλικία και μετά δεν μπορούμε να ρίχνουμε τις ευθύνες στους γονείς. Προσέξτε, δεν κατηγόρησα πουθενά τους γονείς. Γιατί οι γονείς. Όχι, δεν είπα ότι τους κατηγόρησα. Λέω για τα παιδιά. Ναι. Γιατί μπορούν να πούνε ότι η μαμά μου και ο μπαμπάς μου δεν με άφησαν να γίνω, ξέρω εγώ, ηθοποιός ή τραγουδιστής ή οτιδήποτε άλλο. Μου δίνετε την ευκαιρία να δώσω την επόμενη συμβουλή. Η ιδέα ότι το επάγγελμά μας το διαλέξαμε όταν σπουδάζαμε ή από την πρώτη μας δουλειά
και με αυτό πρέπει να πεθάνουμε, είναι Όχι, μια είναι ιδέα λάθος. η οποία είναι τελείως παροχημένη. Εάν πάτε σε ένα ξένο πανεπιστήμιο και μπείτε στα προπτυχιακά αμφιθέατρα, δηλαδή στα αμφιθέατρα του πρώτου πτυχίου, θα καταλάβετε ότι το 20% των φοιτητών εκεί πέρα είναι αυτό που λέμε όριμοι φοιτητές, δηλαδή φοιτητές πάνω από τα 22-25, που είναι δηλαδή γεμάτα τα πανεπιστήμια ανθρώπους οι οποίοι για τους οποιοσδήποτε λόγους κάνανε μία επιλογή η οποία δεν τους καλύπτει, δεν τους κάλυπτε τότε ή δεν τους καλύπτει πλέον και νιώθουν ελεύθεροι να το κάνουν αυτό. Εδώ, εάν πάτε εσείς στα 30-35, γιατί έχω κόσμο, το τελευταίο τεστ προσανατολισμού που έκανα, τα έκανα σε έναν άνθρωπο 42 ετών, ο οποίος είναι... Έχω περιθώρια να έρθω κι εγώ στο γραφείο σας. Εσείς το έχετε βρει. Εσείς το έχετε βρει. Αυτός όμως είναι... Όχι, να δούμε αν μου ταιριάζει το επάγγελμα που διάλεξα να ακολουθήσω. Μπορώ να σας διαβεβαιώσω, όπως και είμαι βέβαιος και οι τηλεθεατές, ότι σας ταιριάζει. Αυτός όμως ήταν 42 χρονών. Αυτό είδαν και οι γονείς μου και δεν με εμπόδισαν. Οι γονείς τι κάνουν? Όταν δουν τελικά ότι το παιδί τους είναι ευτυχισμένο. Μα οι γονείς γνωρίζουν ποιες είναι οι κλίσεις του παιδιού τους. Δηλαδή είναι αδύνατον να μην γνωρίζει τι ταλέντα έχω η μητέρα μου ή ο πατέρας μου. Αλλά σκεφτείτε κάτι, εάν σαν γονιός σας έχουν κάνει μια πλήση εγκεφάλου. Ότι... Την έκαναν κι αυτοί. Όχι, είναι άλλο κεφάλαιο. Έχουν κάνει εννοώ η γύρω σας, σαν γονιός. Ναι. Εσείς βλέπετε ότι το παιδί σας έχει ας πούμε μια μεγάλη τάση στη μουσική. Αλλά πέφτουν όλοι από γύρω σας και σας λένε, μα τι θα γίνει? Τι είναι αυτό? Δεν μπορεί. Οπότε και εσύ σαν γονιός επηρεάζεσαι και λες στο παιδί σου, παιδί μου θες να γίνεις, μάλιστα θα αρέσει η μουσική, μάλιστα. Γίνε γιατρός πρώτα και μετά μπορείς να γίνεις μουσικός. Αυτό που οδηγούμαστε σε κακούς γιατρούς και μουσικούς οι οποίοι και ταλέντα τα οποία δεν βγήκαν ποτέ. Από την άλλη πλευρά... Όλα αυτά, κύριε Καραουλάνη, πραγματικά και εγώ δεν μπορώ να τα ακούω, γιατί όταν πέρασα στη σχολή μου, όλοι οι συγγενείς, έτσι το λέω έτσι πρώτη φορά, δεν ξέρω, δημόσια, έλεγαν και τι πέρασε στη θεατρικών σπουδών της φιλοσοφικής και τι θα κάνει, άνεργη θα είναι μια ζωή. Σας πληροφορώ ότι ο ξάδερφος που τα έλεγε αυτά και είχε τελειώσει ένα ΤΕΙ υψηλής ζήτησης είναι άνεργος μια ζωή και εγώ δουλεύω από τη στιγμή που τελείωσα, δεν έχω σταματήσει. Έτσι. Απλώς δυστυχώς αυτά τα κριτήρια τα οποία υπήρχαν πριν από χρόνια και τα οποία τότε, ξέρετε, είχαν και μια βάση. Δηλαδή σε μια κοινωνία η οποία πεινούσε τότε κυριολεκτικά σε βαθμό που οι παλιοί ξέρουν ότι ήταν πολύ πολύ χειρότερα από τώρα, είχε κάποιο νόημα να σπουδάσεις γιατί σου εξασφάλιζε ένα επάγγελμα. Αυτή τη στιγμή υπάρχει μία άλλη λανθασμένη άποψη η οποία κυριαρχεί στην Ελλάδα, ότι για κάποιο λόγο οι σπουδές που είναι εκπαίδευση και μόρφωση θα πρέπει να σου εγγυώνται και την επαγγελματική αποκατάσταση. Αυτό δεν υπάρχει πουθενά. Είναι σχετικό έτσι κι αλλιώς αυτό. Είναι των κοινωνιών οι οποίες είχαν πολλούς αμόρφωτους ανθρώπους, πολλούς ήταν σε ένα επίπεδο πολύ παλιό. Στην Δυτική Ευρώπη ή στην Αμερική η επαγγελματική αποκατάσταση δεν θεωρείται δεδομένη και εξασφαλισμένη από τις σπουδές. Αυτοί που λένε γιατί έχετε τόσους φιλόλογους που δεν μπορούν να γίνουν καθηγητές? Μα είναι δυνατόν να πούμε ότι ο άνθρωπος, ο μόνος λόγος που θα πάει να κάνει την κλασική φιλολογία, να σπουδάσει είναι για να γίνει καθηγητής? Σε καμία περίπτωση. Οπότε αυτό είναι μια άλλη παλιά άποψη. Άλλος άνθρωπος κάνει για να μπει μέσα στην τάξη, άλλος δεν κάνει. Έτσι. Ότι οι σπουδές με κάποιο τρόπο πρέπει να εγγυώνται την επαγγελματική αποκατάσταση. Αυτό δεν υπάρχει. Οπότε είναι πολύ σπουδαίο ο άνθρωπος να έχει αυτές τις πληροφορίες για να ξέρει πώς να κατευθυνθεί. Και οι ασφαλέστερες πληροφορίες, κυρία Κουρκού, βασίζονται σε κριτήρια που λένε ότι ο άνθρωπος πρέπει να ακολουθεί την καρδιά του και τότε θα είναι πετυχημένος. Η ιδέα ότι πρέπει να βρίζεις τη δουλειά σου, η ιδέα ότι πρέπει να μην σου αρέσει η δουλειά σου, είναι τελείως παροχημένη. Και τα επόμενα κριτήρια είναι ότι πρέπει να συνεχίσεις να είσαι ένας μαθητής. Δηλαδή δεν είναι πήγες σε ένα πανεπιστήμιο, πήγες σε μια σχολή, πήγες μηχανικός αυτοκινήτων. Αυτή τη στιγμή σαν μηχανικός αυτοκινήτων θα πρέπει να ενημερώνεσαι κάθε χρόνο γιατί να διαβάζεις συνέχεια σε όλα τα επαγγέλματα. Σκεφτείτε να μην σου αρέσει κιόλας αυτό που κάνεις.
Ή αυτό που οδηγούνται, λέμε, οι στρατιωτικές σχολές που συμβαίνει τώρα, επειδή είναι οι μόνες οι οποίες έχουν μία εξασφάλιση επαγγελματική, οδηγείται ένα σώρο κόσμος που αν κάνουμε σωστά τεστ επιλογής, γιατί έχω δουλέψει πολλά χρόνια και στην επιλογή στο πολεμικό ναυτικό υποψηφίων αξιωματικών και υπαξιωματικών, και τους κάναμε τα ψυχολογικά τεστ. Ξέρετε ότι μου προσπαθούσαν να μου εγχειρήσουν φακελάκι για να περάσω ως ταιριαστό από την ψυχική πλευρά έναν άνθρωπο και να λέω σε αυτούς τους γονείς, τι μου το δίνετε το φακελάκι? Για να καταστρέψουμε το παιδί. Εάν κόψω ένα παιδί θα το κόψω για να το προστατέψω, για να το σώσω. Εάν σας το περάσω το παιδί σας, εσάς, με το φακελάκι που μου δώσατε, έχετε εξασφαλίσει ακόμα και τη φυσική του εξόντωση σε συνθήκες δύσκολες όπως είναι το στρατιωτικών σχολών. Είναι δυνατόν λοιπόν ο καθένας να του λέμε πήγαινε στις σχολές των σωμάτων ασφαλείας χωρίς να του ταιριάζει, χωρίς να ασχολούμαστε με το αν του ταιριάζει ψυχολογικά αυτό το πράγμα? Θα δούμε πολλά, ξέρετε, έτσι όπως γίνονται οι επιλογές τώρα. Άλλη μια λανθασμένη νοοτροπία που πιστεύω ανέκαθεν ότι υπήρχε είναι ότι όποιος τελειώνει το πανεπιστήμιο πρέπει ξαφνικά να τον διορίζουμε υπουργό. Ναι, αυτά τα πράγματα δεν γίνονται στην πράξη και δεν γινόντουσαν ποτέ, κύριε Καραουλάνη. Σιγά σιγά οφείλω να ομολογήσω. Σιγά φτάνουμε στην επιτυχία και στο στόχο μας εκεί που θέλουμε. Και δεν θέλω συνέχεια να λέω παραδείγματα από τη ζωή μου, αλλά νομίζω ότι έχει αξία να λέμε έτσι κάποια προσωπικά μας, να αναφερόμαστε σε προσωπικά βιώματα, γιατί γίνεται έτσι πιο ενδιαφέρουσα και η συζήτηση. Όταν τελείωσα τη φιλοσοφική, κύριε Καραουλάνη, που ήμουν 22 στα 23, πρώτη μου δουλειά ήταν σε βενζινάδικο. Δηλαδή, δεν ξέρω αν αυτό μπορεί να το πιστέψουν οι τηλεθέτες, αλλά αυτή είναι η πραγματικότητα και δούλεψα για αρκετό χρονικό διάστημα εκεί μέχρι να καταφέρω να πάω κάπου αλλού. Θα σας δώσω δεν μια μου πήρε κανένα στα πτυχία μου, ούτε την αξία μου, ούτε τίποτε άλλο και δεν τρέπομαι να το πω. Μια που είπατε προσωπικό, να σας πω κι εγώ. Είμαι ένα κλασικό θύμα λάθος επαγγελματικού προσανατολισμού. Μάλλον ανύπαρκτου. Επειδή, όπως ξέρετε, στη δική μου εποχή εσείς ήσασταν πολύ μετά, ήταν ακόμα χειρότερα τα πράγματα. Ήμουνα καλός μαθητής. Λοιπόν, ως καλός μαθητής. Εσείς είχατε περάσει στο Πολυτεχνείο της Πάτρας. Ναι. Είχα περάσει χωρίς να ξέρω ούτε τι είναι το Πολυτεχνείο της Πάτρας, ούτε τι θα κάνω εκεί, αλλά επειδή σαν παιδί μου άρεσαν οι μηχανές, που αρέσουν σε ένα σωρό παιδιά, λέω θα είναι ωραίο. Και βέβαια όταν άκουσε όλος ο περίγυρος Πολυτεχνείο, όλοι λέγανε να πάει στο Πολυτεχνείο. Συγχαρητήρια και τι καλά. Αφού πήγα εκεί πέρα και άρχισαν τα μαθήματα, έμεινα έκπληκτος. Γιατί αυτά τα οποία έκανα δεν είχαν καμία σχέση με μένα, δεν μου άρεσαν καθόλου, δεν μπορούσα καν να αποδώσω. Ήμουνα τυχερός, γιατί μόνο ως τύχη τότε δούλευε αυτό, να γνωριστώ με κάποιους που ασχολιόντουσαν με την ψυχολογία και έτσι έφυγα από το Πολυτεχνείο για να κάνω ψυχολογία. Η μεταφορά ήταν επώδυνη κυρίως από το περιβάλλον, όχι γιατί χρειάστηκε να δουλέψω όπως και εσείς και τα λοιπά πολλές ώρες για να κάνω τις σπουδές μου, αλλά από το περιβάλλον το οποίο θεωρούσα ότι πρέπει να είμαι τρελός. Σας διαβεβαιώνω ότι τόσα χρόνια μετά βρίσκεται ακόμα κάποια θεία ηλικιωμένη η οποία μου λέει ότι ναι ρε παιδί μου, καλά τα έκανες όλα, αλλά δεν το παίρνεις και αυτό το πτυχίο του Πολυτεχνείου. Λοιπόν, αυτό βλέπετε τη διαφορά. Ότι αυτές οι απόψεις... Αν έχετε αυτοκίνητο πάντως παρεπιπτόντως να μου το φέρετε να σας το πλύνω, γιατί έχω ειδικότητα στο πλύσιμο του αυτοκίνητο, έχω και ειδικά πανάκια για τη μηχανή. Όλα τα χρόνια που σπούδαζα δούλευα και εγώ σαν οδηγός σε κόσμο, σε εταιρείες ενοικιάσεως κτλ. Και έτσι σπούδασα, οπότε με παρεμφερές ασχολήθηκα και εγώ. Και θέλω να πω και κάτι άλλο, το οποίο μου είχε πει κάποτε η νονά μου, η οποία είναι δικηγόρος και πραγματικά είναι πολύ πετυχημένη στο επάγγελμά της. Μου το έλεγε όταν ήμουν ακόμα μαθήτρια. Παιδί μου, ένα πράγμα μου λέει, θα θυμάσαι. Όποιος δεν θέλει δεν δουλεύει. Ναι. Και τελικά είχε απόλυτο δίκιο. Και να προσθέσω κι εγώ ότι αν δούμε τους πετυχημένους πραγματικά ανθρώπους σε διάφορους τομείς, θα δούμε ότι οι περισσότεροι από αυτούς τους αρέσει αυτό που κάνουν. Και ας θυμηθεί ο κάθε τηλεθεατής που μας βλέπει έναν καλό γιατρό που έχει, που πραγματικά πηγαίνει σε αυτόν, θα συνειδητοποιήσει ότι αυτός του γιατρού του αρέσει αυτό που κάνει. Ή ένα καλό δικηγόρο, ή ένα καλό μηχανικό αυτοκινήτο, μια που λέγαμε που πηγαίνει. Θα δει ότι είναι άνθρωποι που έχουν κέφι και μεράκι με αυτό που κάνουν. Οπότε είναι
πολύ σημαντικό να κρατήσουν αυτή την πληροφορία οι τηλεθεατές, ώστε να μπορέσουν να αντισταθούν και σε όλες αυτές τις πεποιθήσεις που τους κυνηγάνε. Πρέπει να αλλάξουμε κάποια πράγματα στην νοοτροπία μας, αυτό είναι σίγουρο, κύριε Καραουλά. Να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας στο Άρωμα Ελλάδας. Θα τα ξαναπούμε. Και εγώ. Να είστε καλά.